Καλησπέρα σε όλους, καλό μεσημέρι. Βλέπω ότι το κάνουν και άλλοι, οπότε ας το κάνω κι εγώ. Για όσους δεν με ξέρετε, είμαι ο Γιώργος Ευγενίδης. Είμαι δημοσιογράφος στο Star και στο Πρώτο Θέμα και χωρίς χρονοτριβή έχω την χαρά σήμερα να συζητώ με τον πρόεδρο του ΕΒΕΑ, τον κύριο Γιάννη Μπρατάκο. Γεια σας κύριε Μπρατάκο. Γεια σας κύριε Ευγενίδη. Καλό μεσημέρι, χαίρομαι πολύ που τα λέμε. Έχουμε 15 λεπτά, νομίζω θα τα χωρέσουμε όλα όμως. Θα είστε αποτελεσματικός, έτσι είναι οι άνθρωποι της πραγματικής οικονομίας. Έτσι. Λοιπόν, υπάρχει ένα δεδομένο πλέον, το οποίο δεν μπορούμε να το παραβλέψουμε. Υπάρχει μια κανονική κρίση πληθωρισμού. Διάβαζα τα στοιχεία για το μήνα Μάρτιο που βγήκαν πριν από λίγη ώρα, δεν είναι ιδιαίτερα ενθαρρυντικά. Μας βρήκε αυτή η κατάσταση πάνω που πηγαίναμε να κάνουμε μια φυγή προς τα εμπρός μετά από μια περίοδο της πανδημίας που είχε συμπιέσει πάρα πολύ την οικονομική απόδοση. Το ερώτημα είναι πλέον, ποιος θα είναι ο αντίκτυπος για τις ελληνικές επιχειρήσεις? Μπορεί πάλι να συζητάμε για επιχειρήσεις κυρίως μικρές και μεσαίες που δεν θα αντέξουν? Έχετε δίκιο. Η πραγματικότητα που βιώνουν οι επιχειρήσεις στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια είναι, σκεφτείτε τις τελευταίες δύο δεκαετίες τι έχουμε περάσει. Έχουμε περάσει μια δεκαετή οικονομική κρίση με μνημόνια και capital controls. Αμέσως μετά περάσαμε μια υγειονομική κρίση, η οποία είχε πολύ σημαντική επίπτωση στην εθνική μας οικονομία. Και αμέσως μετά είχαμε τις γεωπολιτικές αναταράξεις με την ρωσική εισβολή στην Ουκρανία, όπου αυτό επέφερε ενεργειακή κρίση και σημαντική πληθωριστική πίεση. Και αυτό όταν, όπως πολύ σωστά είπατε, το 2021, στο τέλος του 2021, βγαίναμε μετά από μια ανανέωση της εθνικής οικονομίας, βγαίναμε από το 2021 με υψηλούς ρυθμούς ανάπτυξης, το δεύτερο ψηλότερο αριθμό ανάπτυξης. Καλύψαμε ό,τι χάσαμε στον πρώτο έτος της πανδημίας. Ακριβώς, στην Ευρωζώνη, με σημαντικά μειωμένη την ανεργία και με πολύ καλές προοπτικές για το 2022, που όπως καταλαβαίνετε όλα αυτά αναθεωρούνται και αναπροσαρμόζονται. Αυτή είναι η πραγματικότητα, αυτό βιώνουν οι επιχειρήσεις. Οι επιχειρήσεις λοιπόν βιώνουν αυτή τη στιγμή υψηλό ενεργειακό κόστος, το οποίο έχει ένα ντόμινο effect και στις μεταφορές, στο μεταφορικό κόστος, συνολικά στο λειτουργικό κόστος. Παράλληλα, η ακρίβεια έχει μειώσει το διαθέσιμο εισόδημα των πολιτών, που αυτό τι σημαίνει για τις επιχειρήσεις? Σημαίνει μείωση τζίρου. Άρα από τη μία έχουμε μειωμένα λειτουργικού κόστος και από την άλλη έχουμε το αύξηση του κόστους, που σημαίνει ότι είναι μια δύσκολη κατάσταση για τις επιχειρήσεις. Όμως, οι ελληνικές επιχειρήσεις, όπως όλες οι επιχειρήσεις, αυτή είναι η δουλειά τους. Στις δυσκολίες μαθαίνουν να προσαρμόζονται. Αλλάζουν στρατηγική, αλλάζουν ιδέες, αλλάζουν προγράμματα, αλλάζουν προϊόντα ή υπηρεσίες. Βρίσκουν τον τρόπο έτσι ώστε να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν στις δυσκολίες. Άρα, θεωρώ ότι είναι μια πολύ δύσκολη κατάσταση για την ελληνική επιχειρηματικότητα, όμως αυτές οι υπερβολές περί μαζικών λουκέτων είναι εκτός πραγματικότητας. Μπορείτε να εκτιμήσετε αν εντός του τρέχοντος έτους, πριν φτάσουμε στο 2023, θα έχουμε μια αποκλιμάκωση του κόστους ενέργειας, των μεταφορικών, όλου αυτού του λειτουργικού κόστους των επιχειρήσεων και κατ' επέκταση και του πληθωρισμού? Μπορούμε να το πούμε σε ένα τέτοιο περιβάλλον αβεβαιότητας? Όχι. Και όποιος λέει ότι μπορεί να το πει, λέει ψέματα. Δεν μπορούμε να το πούμε. Με βεβαιότητα να κάνουμε εκτιμήσει για το τι θα γίνει στο ενεργειακό κόστος δεν μπορεί να γίνει. Ευελπιστούμε ότι θα τελειώσει γρήγορα ο πόλεμος στην Ουκρανία, πρώτα και κύρια για να σταματήσουν να χάνονται ανθρώπινες ζωές, αλλά και για να μπορέσει να αποκλιμακωθεί όλη αυτή η κατάσταση. Όμως αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν εργαλεία για να αντιμετωπίσει την κρίση. Εδώ εγώ έχω την αίσθηση ότι η Ευρώπη είναι λίγο άτολμη πάλι σε αυτή τη συζήτηση. Ναι, η Ευρώπη στην αρχή έδειξε ότι ήταν άτολμη. Όμως σταδιακά και μετά από, πρέπει να οφείλουμε να το ομολογήσουμε, και μετά από προτάσεις της δικής μας κυβέρνησης, έγινε πιο τολμηρή και φαίνεται να προσπαθεί να πάρει αποφάσεις γρηγορότερα. Σε κάθε περίπτωση, εμείς έχουμε κάθε λόγο να μην περιμένουμε κανέναν άλλο. Εμείς έχουμε πράγματα τα οποία πρέπει να κάνουμε. Πρέπει να βρούμε ασφαλέστερες τρόπους μεταφοράς ενέργειας, είτε από την Ανατολική Μεσόγειο, είτε από την Αφρική. Πρέπει να κάνουμε τις απαραίτητες μεταρρυθμίσεις, ώστε να μπορούμε να αποθηκεύουμε ενέργεια. Πρέπει να κάνουμε οτιδήποτε χρειάζεται, έτσι ώστε να μπορέσουμε να πατάξουμε την εσχροκέρδεια και να γίνουν επενδύσεις, έτσι ώστε να αυξήσουμε
την παραγωγή ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές. Ναι, πέρα από όλα αυτά, γιατί αυτό με φέρνει και στο επόμενο ερώτημά μου, μιας και έχετε πάει στο ρόλο του κράτους, τι άλλο πρέπει να κάνει η ελληνική πολιτεία για να στηρίξει ουσιαστικά τις ελληνικές επιχειρήσεις? Πρέπει να μπει στο τραπέζι, για παράδειγμα, η μείωση φόρων? Πρέπει να μπει μείωση εντός πλαισίου δημοσιονομικών ισορροπιών. Okay. Ναι. Πριν σας πω για τους φόρους, η εύκολη απάντηση και η άμεση απάντηση είναι ναι. Πρέπει να υπάρξει μείωση των φόρων. Αυτό είναι πάγιο αίτημα και της επιχειρηματικής κοινότητας, αλλά και των επιμελητηρίων και σε κάθε περίπτωση του... Είπατε για φόρους και αρχίζει και παίζει ο ήχος. Ναι, ναι. Η κατάσταση είναι δύσκολη. Εμπορικού και βιομηχανικού επιμελητηρίου της Αθήνας. Πρέπει να συνεχίσει η πολιτεία να κάνει αυτό που έκανε. Να ενισχύει τα νοικοκυριά, να ενισχύει τους πολίτες και να ενισχύει και τις επιχειρήσεις. Ζούμε σε περίοδο απίστευτης κρίσης και αυτό πρέπει να συνεχίσει να γίνεται. Μέχρι σήμερα έχουν δοθεί, είτε λόγω της υγειονομικής κρίσης, αλλά και μετά στο πλαίσιο της ενεργειακής κρίσης τώρα, πάνω από 43 δισεκατομμύρια. Πρέπει αυτό να συνεχιστεί. Με στοχευμένες προτάσεις πρέπει να συνεχιστεί. Φόροι. Βεβαίως πρέπει να μειωθούν οι φόροι. Βεβαίως πρέπει να μειωθούν οι φόροι. Και είναι κάτι το οποίο και εμείς το ζητούμε παγίως. Ναι. Ποιοι φόροι? Το corporate tax πρέπει να μειωθεί σε κάθε περίπτωση. Διότι όταν μειωθεί το corporate tax, αυτό δίνει περισσότερα διαθέσιμα εισοδήματα στις επιχειρήσεις για να κάνουν επενδύσεις και να δημιουργήσουν θέσεις εργασίας που είναι ζητούμενο. Ναι. Με κάποιον τρόπο οδηγείτε τη συζήτηση στις επόμενες ερωτήσεις που έχω στο μυαλό μου να σας κάνω, διότι τις επόμενες ημέρες η κυβέρνηση θα βάλει ένα ακόμα νέο δεδομένο στην εξίσωση της οικονομίας, που είναι η δεύτερη αύξηση του κατώτατου μισθού, προκειμένου να ανταποκριθούν και οι εργαζόμενοι στο αυξημένο κόστος ζωής. Το ερώτημα τώρα είναι, ποια αύξηση είναι διαχειρίσιμη για τις επιχειρήσεις σε αυτό το περιβάλλον και αν ενδεχομένως θα πρέπει να συνδυαστεί αυτή η αύξηση, η οποία αντιλαμβάνομαι ότι θα είναι γενναία και θα ενσωματώνει, όπως λέει ο Πρωθυπουργός, και την πληθωριστική πίεση, και από μία επιπρόσθετη μείωση των ασφαλιστικών εισφορών που η κυβέρνηση μέχρι πρότινος δεν την σκεφτόταν για το καλοκαίρι. Ναι. Κακώς δεν το σκεφτόταν η κυβέρνηση τη μείωση του μη μισθολογικού κόστους, που και αυτό είναι ένα πάγιο αίτημα της επιχειρηματικής κοινότητας. Σε κάθε περίπτωση, η αύξηση του κατώτατου μισθού πρέπει να γίνει. Mm. Είναι κάτι το οποίο ζητούν οι πάντες πέραν των εργαζομένων, το ζητούν οι εργοδοτικοί φορείς, το έχουν συμφωνήσει όλοι οι εργοδοτικοί φορείς, έχει συμφωνήσει και το προτείνει και η κεντρική μας τράπεζα, η Τράπεζα της Ελλάδος, μέχρι πρόσφατα και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, νομισματικό ταμείο συνεννοεί. Άρα λοιπόν είναι υποχρεωτικό να αυξηθεί ο κατώτατος μισθός. Σε κάθε περίπτωση το έχει ήδη ανακοινώσει, το έχει ήδη προαναγγείλει ο Πρωθυπουργός. Άρα εμείς συμφωνούμε. Όμως αυτό ενέχει κινδύνους. Δεν πρέπει η Ελλάδα να χάσει την ανταγωνιστικότητά της, κυρίως μικρομεσαία επιχειρηματικότητα. Δεν πρέπει να χάσει την ανταγωνιστικότητά της ως προς την εξωστρέφειά της. Διότι για μας η εξωστρέφεια είναι σημαντικό ζητούμενο για την ανάπτυξη της εθνικής μας οικονομίας. Άρα λοιπόν, για να γίνει αυτό, για να μην χάσουμε την ανταγωνιστικότητά μας, πρέπει να μειωθούν οι εργοδοτικές εισφορές. Πρέπει να μειωθεί το μη μισθολογικό κόστος. Όσο λέτε για μείωση φόρων και τα λοιπά, πληθαίνει ο κόσμος. Πρέπει να ακούγεται παρά έξω προφανώς ότι εδώ... Συζήτηση είναι τέτοια. Ο κόσμος ο οποίος συμφωνεί με τις προτάσεις του ΕΒΑ για την μείωση των φόρων και τη μείωση του μη μισθολογικού κόστους. Μαζεύεται. Το θέμα είναι να μαζευτούν και κυβερνητικοί, οι οποίοι να μας ακούσουν και να υλοποιήσουν. Θα σας ακούσουν. Αλλά θα βρείτε έναν τρόπο. Σε κάθε περίπτωση, αυτό που θέλω να σας πω είναι, μην θεωρείτε ότι οι προτάσεις που κάνουμε είναι προτάσεις για να βελτιώσουν την επιχειρηματικότητα και τα αποτελέσματα των επιχειρήσεων. Είναι προτάσεις οι οποίες στο τέλος της ημέρας έχουν να κάνουν με την ευημερία των πολιτών, με την κοινωνική ευημερία. Να βάλω ένα ακόμα δεδομένο στην κουβέντα μας, διότι δεν λειτουργούμε σε ένα περιβάλλον αυτόνομο, είμαστε εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έβλεπα σήμερα ο Πρωθυπουργός είχε μια συνάντηση με τον Αντιπρόεδρο της Κομισιόν, τον κύριο Ντομπρόφσκης. Υπάρχει μια κουβέντα για τους δημοσιονομικούς στόχους. Ναι, εντάξει, okay, το ΕΒΑ δεν είναι κεντρική τράπεζα, αλλά είναι ένα ευρύτερο περιβάλλον. Εάν θα είμαστε σε ένα πιο επεκτατικό περιβάλλον νομισματικής πολιτικής ή θα πάμε πάλι σε καταστάσεις δημοσιονομικής αυστηρότητας. Με τα νέα δεδομένα τα οποία έχει προσθέσει στην εξίσωσή μας ο πόλεμος,
αλλά και η πιο καθυστερημένη έξοδος από την πανδημική κρίση από ό,τι περιμέναμε στις αρχές του 2020. Εσείς εκτιμάτε ότι πρέπει και το 23, ίσως και το 24 να παραμείνουμε, μάλλον το 22 και το 23 μέχρι το 24 να παραμείνουμε σε ένα περιβάλλον πιο επεκτατικό, να το πω έτσι. Να σας πω. Επί της ουσίας με ρωτάτε αν πρέπει να υπάρχει δημοσιονομική ευελιξία στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να μπορέσουν να κινηθούν και να μπορέσουν να κάνουν διάφορες... Ναι, και να μην επανέλθουν οι στόχοι του συμφώνου κυρίως για το χρέος, γιατί αυτό είναι το πρόβλημά μας στην πραγματικότητα. Ωραία, θα σας πω. Σε κάθε περίπτωση η απάντησή μου είναι ναι, πρέπει να υπάρξει ευελιξία δημοσιονομική για τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ώστε να μπορέσουν να υλοποιήσουν στοχευμένα προγράμματα ενίσχυσης των πολιτών, των οικοκυριών και των επιχειρήσεων. Σε κάθε περίπτωση όμως, πρέπει να υπάρχει μία δημοσιονομική ισορροπία. Εγώ είμαι υπέρ της δημοσιονομικής υπευθυνότητας. Και είμαι υπέρ της δημοσιονομικής υπευθυνότητας, διότι πρέπει να λάβετε υπόψη σας ότι έχουμε υψηλότατο δημόσιο χρέος, η χώρα μας δεν έχει την επενδυτική βαθμίδα, και αυτά λοιπόν πρέπει να περιοριστούν. Πρέπει να περιορίσουμε το δημόσιο χρέος, πρέπει να αποκτήσουμε σταδιακά πλεονάσματα και πρέπει να αποκτήσουμε την επενδυτική βαθμίδα, διότι μόνον έτσι μπορούμε να μειώσουμε το κόστος δανεισμού που είναι απαραίτητο τόσο για το κράτος, όσο για τους πολίτες, όσο και για τις επιχειρήσεις. Και επίσης να σας πω και κάτι άλλο. Η Αμερική είναι μια χώρα η οποία ζει πληθωριστικά, δηλαδή ζει με μια δημοσιονομική ευελιξία. Δεν τα έχει πάει κι άσχημα. Αυτό είναι μια αλήθεια την οποία μπορούμε να την πούμε. Ναι, απλώς είναι διαφορετικό ένα ενιαίο κράτος που απλά είναι ομόσπονδο και είναι διαφορετικό ένα κοινό οικονομικό περιβάλλον με 27 κράτη-μέλη και με δυσαναλογίες μεταξύ τους. Ναι, αυτό είναι πολιτική ερώτηση. Θα σας έλεγα λοιπόν ότι πρέπει να πάμε στο δεύτερο, να γίνουμε και ένα ενιαίο κράτος, αλλά αυτό είναι μια ερώτηση που μπορείτε να κάνετε στον Υπουργό Εξωτερικών. Μιας και το είπατε πάντως για την επενδυτική βαθμίδα, πριν πάω στο ρόλο των επιμελητηρίων σε αυτή την κατάσταση, επειδή αντιλαμβάνομαι ότι ίσως και να απομακρύνεται ο στόχος για να συμβεί αυτό το πρώτο εξάμεινο το 23, αλλά παραμένει ο στόχος για το 23 εν γέννη, τι θα σημαίνει η ανάκτηση της επενδυτικής βαθμίδας για τις ελληνικές επιχειρήσεις και την ανταγωνιστικότητά τους? Ακούστε, πάρα πολύ απλά. Θα μπορέσουμε να πείσουμε τις αγορές ότι είμαστε ένα υπεύθυνο κράτος. Αυτό επί της ουσίας πετυχαίνουμε και έτσι μπορούμε να δανειζόμαστε φθηνότερα. Για να δανειζόμαστε φθηνότερα και για το κράτος και για τους πολίτες και κυρίως για τις επιχειρήσεις. Και άρα επί της ουσίας είναι κάτι που. Συγχωρείτε, σας διακόπτω. Να ζητήσω λίγη ησυχία, παρακαλώ, αν έχετε την καλοσύνη, γιατί να διευκολύνουμε λίγο την κουβέντα μας. Εδώ βλέπω τον επόμενο. Ο κύριος Σταθόπουλος στο Ριβίε. Είναι disruptor ο κύριος Σταθόπουλος, από ό,τι φαίνεται. Λοιπόν, συγγνώμη, σας διέκοψα, κύριε Μπρατάκο. Ναι, ναι. Άρα, λοιπόν, για να μειώσουμε την δανειακή επιβάρυνση του κράτους, αυτός είναι ο λόγος, και για να δείξουμε, να συνεχίσουμε προς τις αγορές, να δείχνουμε την υπευθυνότητα του κράτους. Πάμε, λοιπόν, καθώς ολοκληρώνουμε την κουβέντα μας, έχουμε βέβαια επαρκή χρόνο ακόμα, να μας πείτε, επειδή είστε φρέσκος πρόεδρος στο επιμελητήριο στην πραγματικότητα, ποιος είναι ο ρόλος των επιμελητηρίων σε αυτή την φάση που βρισκόμαστε, σε επίπεδο προτάσεων, σε επίπεδο εισηγήσεων, και τι σκοπεύετε να κάνετε από εδώ και πέρα, διότι νομίζω ότι η κυβέρνηση μπορεί να τίνει ευήκο νους σε αυτά τα οποία λέτε. Ναι. Φρέσκος πρόεδρος, αλλά παλιός επιμελητηριακός, από το 2006. Εντάξει, ναι. Δεν λέω ότι είστε, εμφανιστήκατε τώρα στο προσκήνιο. Όχι, δεν το είπατε. Κοιτάξτε, το πρώτο μου μέλημα είναι το εμπορικό και βιομηχανικό επιμελητήριο της Αθήνας. Να, είδατε, έχετε και άλλοι επενδυτές. Και άλλοι επενδυτές εδώ. Θες in tech. Αργούνε. Έτσι. Λοιπόν, έχει πρώτος, χαθεί το καλό κομμάτι της κουβέντας τώρα. Ο πρώτος στόχος, κύριε Ευγενίδη, είναι να συνεχίσουμε ακόμα πιο δυναμικά να ασκούμε το ρόλο μας ως ο βασικός σύμβουλος της πολιτείας για θέματα ανάπτυξης και θέματα εθνικής οικονομίας. Τι μας ενδιαφέρει? Μας ενδιαφέρει να παράγουμε πολιτικές οι οποίες γίνονται νομοθετήματα. Και αυτό το κάνουμε σε συνεχή βάση. Αν παρακολουθήσετε τις ενέργειες που κάνει το ΕΒΕΑ, συνεχώς στέλνουμε προτάσεις. Προσφάτως, μάλιστα με πολύ χαρά, πέρασε και η πρότασή μας για το πλαφόν 3%
σε επαγγελματικές μισθώσεις. Ακριβώς, σε επαγγελματικές μισθώσεις. Διότι μιλούσαμε για μια αγορά η οποία δεν ήταν σε μια κανονικότητα και έπρεπε λοιπόν να μπει ένα πλαφόν και με πολύ χαρά άκουσα τον Υπουργό Ανάπτυξης και τον Πρωθυπουργό να το αποδέχεται για το πλαφόν 3%. Άρα λοιπόν το πρώτο μας είναι να κάνουμε, παράγουμε πολιτικές οι οποίες γίνονται νομοθετήματα. Το δεύτερο είναι να παρέχουμε υπηρεσίες στα μέλη μας, ειδικά σε αυτές τις δύσκολες ώρες, και κατά βάση ψηφιακές υπηρεσίες, πρέπει να σας πω, που έχουν να κάνουν με νομικές υπηρεσίες, έχουν να κάνουν με διαχειριστικές, οικονομικές και λογιστικές υπηρεσίες, έχουν να κάνουν με ενημέρωση, με ενημερωτικά προγράμματα για τα χρηματοδοτικά εργαλεία που υπάρχουν, όπως είναι το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, όπως είναι ο Αναπτυξιακός Νόμος. Και σήμερα είναι μια σημαντική μέρα, διότι η χώρα μας πήρε την πρώτη δόση των 3,6 δισεκατομμυρίων ευρώ από το Ταμείο Ανάκαμψης. Ακριβώς. Που θα πέσει σε έργα, θα πέσει στην πραγματική οικονομία αυτό το κεφάλαιο. Ακριβώς. Ή και το ΕΣΠΑ. Επίσης, μια πάρα πολύ σημαντική πρωτοβουλία για εμάς και μεγάλη προτεραιότητα είναι η θερμοκοιτίδα του Εμπορικού και Βιομηχανικού Επιμελητηρίου της Αθήνας. Η θερμοκοιτίδα που έχουμε, η ΘΕΑ, μετεξελίσσεται σε έναν επιταχυντή και επί της ουσίας έχουν δημιουργήσει ένα κέντρο επιχειρηματικότητας που φέρνουμε όλους τους stakeholders. Επενδυτές, startups, εταιρείες οι οποίες θέλουν είτε να επενδύσουν είτε να συνεργαστούν, φέρνουμε φοιτητές, φέρνουμε ερευνητές, φέρνουμε όλο το ακαδημία, τους καθηγητές ερευνητές, φέρνουμε συμβουλευτικές εταιρείες, φέρνουμε την ίδια την πολιτεία. Έτσι, φέρνουμε όλους τους stakeholders κάτω από την ομπρέλα του ΕΒΑ για να μπορέσουμε να ενισχύσουμε το οικοσύστημα καινοτομίας και νεοφύους επιχειρηματικότητας. Και τέλος, επειδή βλέπω και το χρόνο να πηγαίνει προς το μηδέν, ένα πολύ μεγάλο δικό μου προσωπικό στοίχημα είναι η εταιρική κοινωνική ευθύνη. Και εμείς τι προσπαθούμε να κάνουμε. Πέραν των πολύ σημαντικών και άμεσων δράσεων στην εταιρική κοινωνική ευθύνη, αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να φέρουμε κοντά την κοινωνία των πολιτών, των ευάλωτων πολιτών, με την κοινωνία των επιχειρήσεων. Έτσι ώστε να μπορέσουμε να μικρύνουμε την απόσταση και να μπορέσουν οι επιχειρήσεις πραγματικά να βοηθήσουν και να ενισχύσουν τους πολίτες. Έχουμε ξεκινήσει μια σειρά δράσεων που ονομάζουμε VA Talks. Η πρώτη μας δράση ήταν με απόφοιτους του ΟΚΑΝΑ, με ανθρώπους πρώην τοξικομανείς, και συζητήσαμε μαζί τους τι χρειάζεται έτσι ώστε να μπορέσουν να μειωθούν τα εμπόδια για την ένταξή τους στην αγορά εργασίας, που είναι το τελευταίο στάδιο. Ξέρετε, αυτό το τελευταίο στάδιο είναι το πιο σημαντικό, διότι αν αυτό αποτύχει, τότε αυτοί οι άνθρωποι επιστρέφουν στα ναρκωτικά. Και είναι μια δράση για την οποία είμαι πολύ περήφανος και είναι προσωπικό μου στοίχημα και έχει πάει καλά. Η δεύτερη δράση που κάναμε στο πλαίσιο των EVA Talks είναι με τους αστέγους του Δήμου Αθηναίων. Το κάναμε σε συνεργασία με το Δήμο της Αθήνας και με τον Δήμαρχο τον Κώστα τον Παγκογιάννη. Και μιλήσαμε πάλι και για τη δυνατότητα που έχουν οι άστεγοι να φύγουν από την αστεγία και να μπορέσουν σιγά σιγά και αυτοί να βρουν ακριβώς. Αυτές είναι πραγματικά πολύ ενδιαφέρουσες πρωτοβουλίες και για έναν τελικό λόγο, όπως θα πω εγώ, για να αποδαιμονοποιηθούν στην κοινή συνείδηση και οι επιχειρήσεις. Η Ελλάδα έχει μια παγκόσμια πρωτοτυπία να θεωρούνται οι επιχειρήσεις ως, τι ας πω, ένας δαίμονας. Ναι, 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 ναι. Έτσι. Να αποποινικοποιηθούν οι... Να αποποινικοποιηθεί η επιχειρηματική δραστηριότητα στην κοινή συνείδηση. Κύριε Μπρατάκο, κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την συζήτηση που είχαμε. Άρα και εγώ να παραδώσω τη σκητάλη στην κυρία Παπαδημητρίου και στον κύριο Σταθόπουλο. Να είστε καλά. Ευχαριστώ, κύριε.